Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και ευτυχισμένο το 2020. Τι καλύτερο λοιπόν να ξεκινήσει το 2020 και να ετοιμαζόμαστε και να βάζουμε τις δουλειές μας σε σειρά. Και σήμερα θα φτιάξουμε ένα ημερολόγιο. Ένα μαύρο απλό ημερολόγιο, το οποίο είναι κενό ακόμα και δεν θα κάνω ντεκουπάζ. Όχι, θα τον ντύσω με τα χαρτιά scrapbooking της Ταμπερία από τη σειρά Κόσμος. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Όλα τα προϊόντα ως συνήθως θα τα βρίσκετε κάτω από το βίντεο, στην περιγραφή, ξέρετε κάτω εκεί που λέει εμφάνιση περισσότερων. Περιμένω τα σχόλιά σας. Βασικά, μια παράκληση. Θα με βοηθούσε πάρα πολύ, σας το έχω ξαναζητήσει παλιότερα, να μου πείτε τι ακριβώς θα θέλατε να δείτε σε προσεχή βίντεο. Έχω βάλει στόχο λοιπόν να είμαι πιο συνεπής με τα βίντεο μου, αλλά θα ήθελα να με βοηθήσετε κι εσείς να μου πείτε τι ακριβώς θα θέλατε να δείτε. Θα θέλατε να δείτε κι άλλο scrapbooking, θα θέλατε να δείτε κλασικό ντεκουπάζ, θα θέλατε να δείτε αναπαλαίωση επίπλων, θα θέλατε να δείτε καμβάδες, θα θέλατε να δείτε mixed media. Μια βοήθεια θα ήταν πολύ σημαντική. Για πάμε να δούμε το βίντεο και θα τα πούμε στο τέλος. Και πάμε να δούμε τα προϊόντα που θα χρειαστούμε. Εδώ βλέπετε την κόλλα, τη Ταμπερία, την Extra Forte, με αυτήν κολλάω σχεδόν τα πάντα. Αυτοκόλλητη ταινία διπλής όψεως, η οποία είναι μαλακή, μερικά διακοσμητικά ξύλινα, τα clipboard. Και εδώ είναι ένα απλό σημειωματάριο, μαύρο του 2020, και θα το διακοσμήσω με τα χαρτιά scrapbooking της Ταμπερία της σειράς Κόσμος. Αποτελείται από 10 φύλλα το άλμπουμ και έχει σχέδια και από τις δύο πλευρές. Το δύσκολο κομμάτι είναι να επιλέξω τα σχέδια που θέλω να βάλω. Πρώτα απ' όλα θα μετρήσω το ημερολόγιό μου. Και θα κόψω ακριβώς όσο μου χρειάζεται για να καλύψω τη μία πλευρά. Τώρα θα επιλέξω το δεύτερο κομμάτι, το οποίο θα το χωρίσω σε δύο μικρότερα, δηλαδή θα μετρήσω κάπου στη μέση το σχέδιό μου και θέλω τα δύο κομμάτια που θα φτιάξω τώρα να είναι ελαφρώς μικρότερα, θέλω να έχει πλαίσιο δηλαδή γύρω-γύρω. Αν το σχέδιό μας είναι 20x30, το δεύτερο κομμάτι θα είναι λίγο μικρότερο, δηλαδή θα είναι 19x29 και θα το κόψω στη μέση. Θέλω γύρω-γύρω να υπάρχει σαν κορνίζα κενό. Έχω επιλέξει ήδη τα κομμάτια που θέλω να βάλω και από εκεί και πέρα χτίζω το υπόλοιπο σχέδιο. Κόβω αυτά που με ενδιαφέρουν, τα κομμάτια που θεωρώ ότι μου ταιριάζουν. Εδώ θα βάλω το λύκο και θα τον κόψω όλον γύρω-γύρω και θα προσπαθήσω να τον κάνω τρισδιάστατο. Θα σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται αυτό. Το scrapbooking δεν είναι τίποτα άλλο από το να μπορείτε να συνδυάσετε κάποια στοιχεία όπως είναι τα χαρτιά, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε δαντέλες, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ξύλινα διακοσμητικά, οτιδήποτε σας αρέσει. Οπωσδήποτε αγριεύω όλες τις πλευρές από όλα τα κομμάτια που έχω κόψει. Και μετά με ένα μελάνι τη σκουραίνω. Με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε ένα πιο vintage αποτέλεσμα. Εδώ έχω φτιάξει τη σύνθεσή μου, ξέρω πώς θα τα κολλήσω και το μόνο που μου μένει να κάνω είναι να τα εφαρμόσω επάνω στην επιφάνειά μου. Κολλάω λοιπόν το πρώτο φύλλο
το οποίο καλύπτει σχεδόν όλο το ημερολόγιο. Με ένα ειδικό εργαλείο ή οτιδήποτε σας αρέσει, πάντα μα πάντα που αφαιρείτε τον αέρα από μέσα. Βλέπετε εδώ τα δύο κομμάτια που έχω κόψει τα αμέσως επόμενα, αφήνουν κενό. Το σημαντικό είναι να φαίνεται κάθε φορά η κάτω στρώση. Κολλάω. Επίσης κάτι πολύ σημαντικό στο scrapbooking είναι όταν χρησιμοποιείτε πολλές στρώσεις, πρέπει τα χρώματα που χρησιμοποιείτε, τα σχέδια που χρησιμοποιείτε να είναι αντίθετα. Να μην έχουν την ίδια απόχρωση χρωματικά. Κολλάω και το δεύτερο κομμάτι. Εδώ χρησιμοποιώ την ταινία διπλής όψης, η οποία έχει ένα φώμα, έχει ένα μαξιλαράκι στη μέση και αυτό μου δίνει τη δυνατότητα οτιδήποτε και να κολλήσω να προεξέχει. Με αυτόν τον τρόπο κάνουμε τα τρισδιάστατα σχέδια. Θα κόψω ένα clipboard που έχω. Εδώ βέβαια μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε σας αρέσει στο ενδιάμεσο, ακόμα και δαντέλες. Απλά εμένα δεν μου τέριαζε στο μάτι με το λύκο να έχω και μια δαντέλα. Όμως οι δυνατότητες είναι απεριόριστες. Ξεκολλάω την προστατευτική ταινία και κολλάω στο σημείο που θέλω. Εδώ έχω φελό σε λωρίδα, τον έχω κόψει και θα κολλήσω και τον λύκο από τη μία μεριά, από την κάτω μεριά. Κολλάω και το φελό. Και εδώ με τη βοήθεια της ταινίας θα κάνω το λύκο λίγο πιο τρισδιάστατο, να προεξέχει. Να μην είναι ένα με την επιφάνεια με το φύλλο που βρίσκεται από κάτω. Βλέπετε ότι έχει σηκωθεί λίγο ο λύκος. Το ίδιο ακριβώς θα κάνω και στο κάτω μέρος. Το δύσκολο δεν είναι να κολλήσετε, το δύσκολο είναι να καταλήξετε στο ποια σχέδια θα χρησιμοποιήσετε ακριβώς και πώς θα τα τοποθετήσετε. Αυτό είναι το πιο σημαντικό στο scrapbooking. Κολλάω όλο ένα clipboard και έχω κόψει ακόμα ένα κομμάτι. Το κολλάω στο εσωτερικό. Η πίσω πλευρά μας είναι έτοιμη. Ακριβώς το ίδιο θα κάνω στην μπροστινή πλευρά. Μετράω ξανά την επιφάνειά μου. Κόβω 2 κομμάτια αυτή τη φορά. Και σκίζω το ένα για να φτιάξω κάτι σαν τσέπη για τα υπόλοιπα στοιχεία που θα κολλήσω. Με ένα κοπίδι κόβω άλλο ένα σχέδιο του λύκου. Ξεκολλάω προσεκτικά. Και θα χρησιμοποιήσω και το κάτω μέρος που έχω κόψει. Βλέπετε ότι σιγά σιγά αρχίζει και διαμορφώνεται και παίρνει σχήμα. Σκίζω άλλο ένα κομμάτι από το χαρτί
έτσι ώστε να φαίνεται σαν κάπου να πατάει ο λύκος. Κόβω και μερικά γράμματα. Είναι κάτι σαν ποιηματάκια αυτά τα γράμματα. Αγριεύω, όπως είπα και προηγουμένως, οπωσδήποτε όλα τα κομμάτια. Και φυσικά περνάω το μελάνι μου. Το μελάνι σε αυτή την περίπτωση είναι χρωματιστό. Κολλάω το πρώτο κομμάτι, το βασικό μου δηλαδή θέμα. Βλέπετε ότι είναι έντονο το χρώμα, επομένως τα υπόλοιπα στοιχεία που θα χρησιμοποιήσω δεν θα είναι τόσο έντονα για να κάνουν αντίθεση. Κολλάω και το κομμάτι που έχω σκίσει. Μόνο στις άκρες κάνω ένα γάμα. Ο λύκος φυσικά θα είναι τρισδιάστατος, θα προεξέχει. Και εδώ πάλι ένα γάμα και κολλάω. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι το μόνο που χρειάζεται εδώ είναι η φαντασία σας, τίποτα άλλο. Στην πίσω πλευρά χρησιμοποίησα μια σχετικά κλασική εφαρμογή του scrapbooking. Εδώ είναι λίγο διαφορετικό, δεν ακολουθώ κάποιον κανόνα. Προσθέτω άλλο ένα στρώμα από την ταινία, έτσι ώστε ο λύκος να σηκωθεί ακόμα περισσότερο. Εδώ έχω φτιάξει μια ετικέτα, πάλι με τα ίδια χαρτιά. Φυσικά και τα επιματάκια μου πρέπει να είναι τρισδιάστατα, επομένως θα χρησιμοποιήσω ταινία. Σας είπα, κολλάω τα πάντα με την έξτρα φόρτε, λίγο φελώ ακόμα. Τσαλακώνω λίγο τις άκρες για να σηκωθούν και το μόνο που έχει μείνει είναι να φτιάξω το πλαϊνό μου. Μετράω πάλι, κόβω το κομμάτι που χρειάζεται. Κολλάω. Και λίγη δαντέλα στην ακρούλα για να καλύψω το πολύ μαύρο που φαίνεται. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Περιμένω τα σχόλιά σας για να με βοηθήσετε να δω πώς θα πορευτώ φέτος. Χρόνια πολλά και πάλι, καλή χρονιά, ευτυχισμένο το 2020 και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.